Το μολ του Βοβού στην περιοχή του Βοτανικού φιλοδοξούσε να γίνει το μεγαλύτερο εμπορικό κέντρο στην Ελλάδα, ξεπερνώντας κατά 25% σε μέγεθος το The Mall Athens στο Μαρούσι. Είχε προβλεπόμενη επιφάνεια 70.000 τετραγωνικά μέτρα και θα περιλάμβανε και 3.000 θέσεις στάθμευσης. Αποτελούσε τμήμα του project της διπλής ανάπλασης και είχε ξεκινήσει το 2008, ακριβώς πάνω στην αρχή της μεγάλης χρηματοοικονομικής κρίσης. Επρόκειτο μάλιστα να ολοκληρωθεί μέσα σε ένα μόλις χρόνο, το 2009, με τους κατασκευαστικούς ρυθμούς ρεκόρ της διεθνούς τεχνικής. Τελικά οι κατασκευές σταμάτησαν στο 70% με τον μπλόκο του Συμβουλίου της Επικρατείας μετά από τις συνεχείς προσφυγές των κατοίκων της περιοχής. Είναι εξάλλου γνωστή η μεγάλη ταχύτητα με την οποία ο Μπάμπης Βοβός επιθυμούσε να ολοκληρώνει τα νέα projects ώστε να προχωρά στα επόμενα. Μόνο που στην περίπτωση του μολ στο Βοτανικό, η κολοσσία επένδυση 250 εκατομμυρίων ευρώ σκόνταψε στις αντιδράσεις των κατοίκων της περιοχής και τελικά ακυρώθηκε από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Όλα τα ενδεχόμενα είναι πλέον ανοιχτά για το πώς θα αξιοποιηθεί το ημιτελές μολ του Βοβού. Το κατά 70% ημιτελές μολ του πρώην κρατεού ομίλου Real Estate του Μπάμπη Βοβού αποτελεί σίγουρα ένα από τα πλέον τρανταχτά παραδείγματα της επίπτωσης που είχε η φούσκα κινήτων στις δυναμικά αναπτυσσόμενες εταιρείες Real Estate στην Ελλάδα. Από το πάγωμα των εργασιών και μετά, το μολ ουσιαστικά αφέθηκε στην τύχη του. Ο όμιλος κατέρρευσε και το σχέδιο εξυγένσης του έφερε το μολ στα χέρια των νέων του ιδιοκτητών, της τράπεζας Αλφα Μπαν και τράπεζα Πειραιώς. Οι τελευταίες μάλιστα συνέστησαν την εταιρεία Επελεώνα για να διαχειριστεί το project του μολ. Το τι μέλη γενέστε όμως δεν έχει οριστικοποιηθεί ακόμη.